Γεια σας. Είμαι ο πρώην αρχηγός της ομάδας. Με απέλησαν. Χαίρομαι πολύ για αυτήν την ευκαιρία που μου δόθηκε να μιλήσω στην κάμερα και να πω τα ισοψυχά μου, διότι το πάλεψα πολύ και προσπάθησα. Έδωσα τα πάντα για την ομάδα και πιστεύω να προσπαθήσω και καλύτερα στο μέλλον. Θα περάσετε μια χρονιά καλή το 2016 με πολλά γκολ, Γιάννη. Ναι. Πόσα έχεις φέτος? Ένα. Τη νέα χρονιά να σε βρει. Η νέα χρονιά να σε βρει με πολλά γκολ. Ναι. Και καλές γιορτές. Και υγεία. Και υγεία πάνω απ' όλα. Εύχομαι σε όλους σας καλές γιορτές. Χρόνια πολλά, ευτυχισμένος ο καινούργιος χρόνος με υγεία. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα. Εκ μέρους της διοίκησης του δροσοκορείου, εκ μέρους της διοίκησης του δροσοκορείου σας ευχόμαστε χρόνια πολλά, καλή χρονιά, υγεία στα σπίτια σας και υγεία στους ερασιτέχνες ποδοσφαιριστές. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα. Καλή χρονιά να έχουμε την επόμενη σεζόν. Και αυτός ο Λάδος πολύ παιχτάρας. Καλά Χριστούγεννα, με υγεία, ευτυχία. Εύχομαι την πλευρά μου καλά Χριστούγεννα, με υγεία σε όλο τον κόσμο και ιδίως στους ερασιτέχνες ποδοσφαιριστές, που είναι σημαντικό ένα πράγμα για τον ερασιτέχνη ποδοσφαιριστή, η υγεία. Να το πω σπαστά αγγλικά. Χρόνια πολλά, Αυτό να λέει αυτό, να μην μιλάει. υγεία πάνω απ' όλα. Επίσης εύχομαι στην ομάδα σας τα καλύτερα. Είναι μια ομάδα που συμπαθώ, έχει καλό κόσμο, καλό υλικό, καλή διοίκηση, τα πάντα καλά. Μέσα από την καρδιά μου καλή πορεία να έχετε και ό,τι επιθυμείτε. Καλά Χριστούγεννα. Merry Christmas. Καλά Χριστούγεννα.